Εξοικονομήστε χρήματα από την πρώτη κιόλας μέρα με τη Loxone. Τα κτίρια αντιπροσωπεύουν το 44% της παγκόσμιας κατανάλωσης ενέργειας, αλλά τα ολιστικά συστήματα διαχείρισης ενέργειας μπορούν να βοηθήσουν στη δραστική μείωσή της. Ο mini server της Loxone ενσωματώνει όλα τα απαραίτητα ενεργειακά στοιχεία, συμπεριλαμβανομένων των φωτοβολταϊκών συστημάτων και των συναλλαγών net metering, σε ένα έξυπνο ολοκληρωμένο σύστημα. Εξατομικεύει τη ροή ενέργειας ως βελτιστοποιημένη λειτουργία για μέγιστη απόδοση και σημαντική εξοικονόμηση. Διαθέτει παρακολούθηση ενέργειας, ιεράρχηση προτεραιοτήτων καταναλώσεων και αύξηση της ιδιοκατανάλωσης, ανεβάζοντας την αποδοτικότητα του συστήματός σας ακόμη περισσότερο. Εποφεληθείτε από την έξυπνη τεχνολογία της Loxone για τη βελτιστοποίηση της χρήσης ενέργειας και τη μείωση της κατανάλωσής σας.